Η ομάδα αποτελείται από την ερευνητική μονάδα 1 του Ινστιτούτου Τεχνολογίας Υπολογιστών και Εκδόσεων και εγώ είμαι το τμήμα της ομάδας που είμαι από το Ανοιχτό Πανεπιστήμιο, το Ελληνικό Ανοιχτό Πανεπιστήμιο, την Σχολή Εφαρμοσμένων Τεχνών. Τώρα παίζουμε το Tug of War, που είναι μια μεταφορά της διελκυστίνδας, που δύο ομάδες τραβάνε το σκηνή για να νικήσει μία την άλλη. Έτσι και εδώ αντίστοιχα έχουμε δύο ομάδες, την πράσινη και την κόκκινη, που πρέπει να κάνουν τις κινήσεις που φαίνονται στο κάτω μέρος της προβαλλόμενης επιφάνειας με τη συσκευή που κρατάνε στα χέρια τους, προκειμένου να επεκτείνουν το χώρο που καταλαμβάνουν και να φάνε την αντίπαλη ομάδα. Τώρα πρέπει να παίξω λίγο γιατί χάνουμε. Νομίζω το παιχνίδι είναι κάτι το οποίο στο τέλος υπάρχει ένα καινούριο, έχει αυξηθεί η χαρά στον άνθρωπο. Δεν είναι απαραίτητο να υπάρχει μια εκπαιδευτική διαδικασία, δεν είναι απαραίτητο να μάθει κάποιος κάτι. Νομίζω ότι χρειάζεται όμως στο τέλος να αισθάνεται καλύτερα. Θεωρούμε εμείς και βασικό στοιχείο της δικιάς μας προσέγγισης είναι ότι αυτό πρέπει να το κάνει μέσα από την κίνηση και μέσα από την άσκηση. Ψάχναμε σε κάποια δεδομένη χρονική στιγμή μια πιο πρακτική κατεύθυνση στην έρευνα που ήδη είχαμε κάνει τα προηγούμενα χρόνια, η οποία ήταν στο πεδίο των ασύρματων δικτύων αισθητήρων. Έτσι, τα παιχνίδια αυτά ήταν μια πολύ ωραία αφορμή, ότι όλα τα θεωρητικά τμήματα τα οποία τα βλέπαμε πολύ ωραία σε επίπεδα προσομοιώσεων και σε άλλες πεδία, να τα δούμε στην πράξη. Ήταν ένας τρόπος να ασχοληθούμε με μάλλον γκρίζα πράγματα επιστημονικά που δεν έχουν χρώματα, να τους βάλουμε χρώμα, να γίνουν πολύχρωμα, ας πούμε, ευχάριστα για μας και ένας τρόπος να επιβεβαιώσουμε τα καθαρά θεωρητικά και επιστημονικά ζητήματα και θέματα που ερευνούσαμε, να τα δούμε στην πράξη με τα παιχνίδια, με αυτόν τον ευχάριστο τρόπο. Τέλειο. Πάρα πολύ ωραίο. Τα συγκεκριμένα παιχνίδια που μπορούμε να φτιάξουμε με την πλατφόρμα αυτή, Funny Numbers την ουσία λέμε, Thin, είναι παιχνίδια που έχουν να κάνουν με ομάδες, πολλούς παίκτες μαζί, που σχετίζονται στο πώς οι παίκτες μεταξύ τους συνδιαλέγονται, δημιουργούν κοινούς κανόνες και κοινή στρατηγική για να παίξουν το παιχνίδι. Αυτή τη στιγμή κάνουμε μια εγκατάσταση των παιχνιδιών Chromatized και Chromatized Images. Αυτό που χρειαζόμαστε είναι οι κουβάδες από τις οποίες ο χρήστης παίρνει το χρώμα, τα πινέλα, τα οποία τα βουτάμε μέσα και παίρνουμε το χρώμα από τον κουβά, και στη συνέχεια το πετάμε στην οθόνη, και έναν υπολογιστή και τον projector που έχουμε εγκαταστήσει στο ταβάνι. Θέλαμε να εστιάσουμε σε παιχνίδια που έχουν έντονο το στοιχείο της συμμετοχικότητας και της δραστηριότητας σε ομάδες. Θέλουμε δηλαδή να ξεφύγουμε από παραδοσιακά ψηφιακά παιχνίδια, όπου κάποιος είναι καθυλωμένος σε έναν υπολογιστή και μετά από 3 μέρες εξοντώνεται στο τέλος. Οι υπόλοιπες πλατφόρμες που είχαν αλληλεπίδραση ή ο χρήστης έκανε κινήσεις με τα χέρια του για να παίξει ήταν ότι όλη η λογική του παιχνιδιού ήταν σαν έναν υπολογιστή. Η βασική διαφορά ήταν ότι τα δικά μας παιχνίδια μπορούν να παίξουν και χωρίς να υπάρχει καθόλου οθόνη. Δηλαδή είναι τα παιχνίδια που απλά ανοίγεις τη συσκευή σου, είσαι με 5 φίλους, όπου και να βρίσκεσαι, π.χ. στη στάση ενός λεωφορείου, και παίζεις ένα παιχνίδι. Ένα τέτοιο παιχνίδι που έχουμε είναι το Hot Potato,
όπου στην ουσία είμαστε μία ομάδα παιχτών, ξαφνικά σε ένα από εμάς δημιουργείται μια καυτή πατάτα και πρέπει να τρέξεις να φτάσεις κοντά σε κάποιον άλλον και να του πετάξεις την πατάτα σου. Οπότε καταλαβαίνουμε ότι η λογική του παιχνιδιού πλέον περνάει και πάνω στη συσκευή. Δηλαδή και η συσκευή αυτή καθ' αυτή είναι έξυπνη, δεν είναι απλά ένας υπολογιστής κεντρικός και όλα τα δεδομένα και οι πληροφορίες του παιχνιδιού βρίσκονται εκεί πέρα. Φανταστείτε δηλαδή ένα κυνηγητό σε ένα κτίριο που κλειδώνει πόρτες και πρέπει να κάνετε κάτι συγκεκριμένο για να ξεκλειδώσετε τον άνθρωπο της ομάδας σας. Ή αντίστοιχα για να γλιτώσει από αυτό που σε κυνηγάει, με κάποιο τρόπο σκοτεινιάζει το δωμάτιο και μπορείς να κρυφτείς καλύτερα. Έτσι η καινοτομία είναι το ότι φεύγουμε πια από την οθόνη, σηκωνόμαστε από τον υπολογιστή και ξεκινάμε παιχνίδια. Αυτό που λέει και το λόγο μας, παντού, οπουδήποτε και με οποιονδήποτε. Η καινοτομία όταν άρχισε ήταν ότι οι αισθητήρες που χρησιμοποιούσαμε σαν συσκευές δεν είχαν ποτέ τοποθετηθεί σε μια εφαρμογή που ήταν παιχνίδι. Ήταν σε ένα στατικό περιβάλλον, για παρακολούθηση κτηρίων. Εμείς δηλαδή χρησιμοποιούμε αισθητήρες κίνησης, αισθητήρες επιτάχυνσης, ασύρματες επικοινωνίες και κατά αυτόν τον τρόπο μπορούμε να μεγαλώσουμε το αριθμό των παικτών που παίζουν. Έχουμε δει δηλαδή παιχνίδια με 20 ανθρώπους και με περισσότερους και με 50 στο ίδιο παιχνίδι ή σε συλλογή παιχνιδιών να εξελίσσονται. Τα βλέπεις τα χρώματα εκεί αριστερά τα 5. Ναι. Πρέπει να τα μαζέψεις από τις κουβάδες. Ναι. Πλησιάζεις το χέρι στον κουβά με το πινέλο, μαζεύεις το χρώμα του μπλε και μετά το πετάς. Σκοπός είναι να πετάξουμε τα χρώματα που λείπουν στην εικόνα, να τη δούμε τελειοποιημένη και να ακούσουμε και ένα ηχητικό μήνυμα, έναν ήχο που σχετίζεται με αυτή. Μέσα από αυτή την πλατφόρμα εύκολα μπορείς να συνδέσεις αισθητήρες και actuators για να μπορέσεις να δημιουργήσεις σχέσεις μεταξύ τους για κάποιους στόχους παιχνιδιών, με κάποιους κανόνες παιχνιδιών. Και αυτά που δημιουργείς από αυτή την πλατφόρμα δεν είναι απαραίτητο ότι χρειάζονται ένα κεντρικό υπολογιστή για να λειτουργήσουν. Μπορούν να παίζουν και μεταξύ τους, στην ουσία δημιουργώντας ένα peer-to-peer δίκτυο. Στην συγκεκριμένη εικόνα βλέπουμε την αρχιτεκτονική του συστήματός μας. Η αρχιτεκτονική αποτελείται από 3 επίπεδα. Το engine, το station και τους players ή αλλιώς guardians. Η ύπαρξη αυτών των 3 διαφορετικών επιπέδων μας επιτρέπει να έχουμε μια ευελιξία και στην υλοποίηση των παιχνιδιών και στον τρόπο με τον οποίο επιλέγουμε να υλοποιήσουμε τη λογική του κάθε παιχνιδιού. Οι συσκευές μεταξύ τους επικοινωνούν όλες ασύρματα. Είτε αυτό είναι 802.15.4 για τα Sunspot, είτε 802.11 ή Bluetooth για τα κινητά τηλέφωνα των παιχτών. Η μεταφορά των δεδομένων σε όλα τα επίπεδα της αρχιτεκτονικής, ξεκινώντας από τον παίχτη μέχρι να φτάσει στο engine, που είναι το υψηλότερο επίπεδο, οι χρόνοι, ασχέτου με το πώς θα έχουμε συνδέσει το σύστημα, αν αυτό θα είναι ασύρματο ή αν θα είναι ενσύρματο, είναι λιγότερο από 1 δευτερόλεπτο. Άρχισε στα πλαίσια του μαθήματος η ανάπτυξη μιας πειραματικής πλατφόρμας με βασικά χαρακτηριστικά, όπως το πώς θα επικοινωνούν οι συσκευές μεταξύ τους, πώς θα αναγνωρίσουμε την κίνηση που κάνει ο παίχτης με τη συσκευή, πώς θα του δώσουμε ένα βασικό interface για να καταλάβει το τι γίνεται μέσα στο παιχνίδι. Το λογισμικό δεν αναπτύχθηκε αρκετά έχοντας εκπαιδευτική διάσταση κατά νου. Επειδή υπήρχαν ιδέες και υπήρχαν παιχνίδια που λειτουργούσαν έχοντας και κάποια εκπαιδευτική χρειά, έχουμε αρχίσει να προσανατολιζόμαστε σε αυτή τη φάση για να τους δώσουμε μια εκπαιδευτική διάσταση. Έχουμε και μια ακόμη εκπαιδευτική εφαρμογή, η οποία είναι ένα σύστημα ψηφοφορίας, το οποίο το δημιουργήσαμε στοχεύοντας σχολεία και ιδιωτική εκπαίδευση, όπου θα μπορούσαν οι καθηγητές να χρησιμοποιήσουν τους διδραστικούς πίνακες και την πλατφόρμα σε ένα σύστημα για να έρθουν πιο κοντά και να υπάρχει πιο άμεση επικοινωνία με τους μαθητές. Μπράβο, Βασίλη. Okay, the final prize of Creative Showcase is gold. This prize goes to multiplayer passive games and network interactive installations using ad hoc mobile sensor network. Το πρώτο βραβείο που πήραμε ήταν στο Διεθνές Συνέδριο ΜΑΣ,
το 2008, αν δεν κάνω λάθος, στο οποίο είχαμε πάρει το βραβείο καλύτερης επίδειξης. Στην συνέχεια, την επόμενη χρονιά, είχαμε βραβευτεί από το συνέδριο ACE το 2009, το οποίο είναι ένα συνέδριο με νέες τεχνολογίες και διαδραστικές εφαρμογές, το οποίο είχε γίνει στην Αθήνα. Την ίδια χρονιά είχαμε βραβευτεί με το καλύτερη επίδειξη μέσω βίντεο από το συνέδριο Internet of Things, το οποίο είχε γίνει στην Ιαπωνία, αν δεν κάνω λάθος, και στο οποίο παρουσιάζουμε την πλατφόρμα μας μέσα σε ένα 5λεπτο βίντεο και ήταν η καλύτερη επίδειξη βίντεο του συνεδρίου. Ένα ιδιαίτερο όμως για μας σημείο ήταν η αναφορά από το MIT, το Πανεπιστήμιο, το Τεχνολογικό Ίδρυμα της Μασαχουσέτης, σε ένα περιοδικό που έχουν, το οποίο είναι εδώ και δεκαετίες σε έκδοση και φυσικά έχει αναφερθεί σε πολύ μεγάλες καινοτομίες και σε πολύ μεγάλες ανακαλύψεις, όπου τον Φεβρουάριο του 2010 αναφέρθηκε στο δικό μας το παιχνίδι ως το μέλλον της ψυχαγωγίας, της ψηφιακής ψυχαγωγίας. Για μας το σημαντικό είναι η επιβεβαίωση ότι είμαστε σε μια πολύ σωστή κατεύθυνση, σε μια κατεύθυνση που έχει ενδιαφέρον να τη διερευνήσουμε περαιτέρω. Υπάρχει πολύ μεγάλο άνοιγμα αυτή τη στιγμή και στα παιχνίδια και στις εφαρμογές διάχυτου υπολογισμού για αυτοματοποίηση του σπιτιού και ενδεχομένως και για άτομα με ειδικές ανάγκες, ηλικιωμένους, ειδικές κατηγορίες ανθρώπων με συγκεκριμένα θέματα. Προσπαθούμε συνεχώς να φτιάχνουμε καινούργια πράγματα, να δημιουργούμε. Ασχολούμαστε με τους αυτοματισμούς σε χώρους γραφείων ή σπιτιών για εξοικονόμηση ενέργειας. Είναι ένας χώρος που βλέπουμε την έρευνα που γίνεται στα πανεπιστήμια και στις εταιρείες σε ελάχιστα χρόνια να μεταφέρονται στην πράξη και στην καθημερινή ζωή μας. Και αυτό είναι κάτι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Δεν θα παίζω μόνη μου. Φέρε το πράσινο.